Στο σχολείο πώς πάει? Τι κάνετε? Καλά παιδί? Μάθημα. Δύσκολα είναι? Ναι. Όμως πώς το βλέπεις, στο Special Olympics θα κερδίσεις? Ναι. Θέλεις να κερδίσεις δηλαδή? Ναι. Μπράβο! Πάντα παίρνεις μπράβο, Έτσι θα τα καταφέρεις δηλαδή και στο Special Olympics. Ναι. Α, ωραίο είναι τη Σομαλή σου. Αλλά στους αγώνες θα το έχεις, πώς θα το έχεις? Μαζεμένα. Γιατί τώρα 2 φορές την εβδομάδα κάνουμε τον Νίκο. Πάμε εμείς 2 και τα 2 εκεί κάνουμε περισσότερο. Κάθε μέρα πάμε εμείς. Τα πόδια πάμε τρέχουν ψηλά τα ποδαράκια. Ψηλά τα γόνατα τρέχουμε, ψηλά. Όχι κάτω, ψηλά. Να με περάσεις τώρα. Ναι. 1, 2. 3. Πέρασε! Πέρασε! Τρέξε τώρα, Χριστίνα. Τρέξε μπροστά να με πιάσεις. Τρέξε μπροστά να με πιάσεις. Μπράβο, ψηλά τα γόνατάκια. Ψηλά. Τι έπαθες? Τώρα, τουλάχιστον αυτήν την μήνα πρέπει να κάνει κάθε μέρα και άμα μπορεί και 2 φορές την ημέρα. Γρήγορα, έτσι. Και από χθες το 100 μέτρα 24 δευτερόλεπτα το έκανε ξανά. Καλά είναι. Δεν ξέρω πώς θα είναι όμως, πώς θα είναι και εκεί. Είναι πάρα πολύ καλή. Κοίτα, εγώ όχι γιατί δεν ήθελα, αλλά ξέρεις τι σκέφτομαι. Το κορίτσι, εκεί την ώρα που θα μπει και να ξεκινήσει, εκεί θα είναι το πρόβλημα. Μήπως θα αργήσει να φύγει. Γιατί όλο Μη λες τέτοια πράγματα. Μη λες. Μπαμπά, μη λες τέτοια πράγματα. Μακάρι κορίτσι μου, Βάλει αλλά... πείσμα και θα νικήσουμε. Πάμε με το ψηλά κεφάλι. Ψηλά το πράγμα. Κάτσε να χαρά. Είναι μέλλον του προσφάτου. Ό,τι είναι αυτά. Ό,τι είναι αυτά. Δεν γίνεται ακούω. Συγγνώμη λίγο. Τι? Εγώ, στο δικό μου. Δεν έχει γράφει. Και το στόχος μου δεν είναι, Χριστίνα, να πάρει κάποια καλή θέση ή όχι. Ο στόχος μου ήταν να περάσει καλά καταρχήν στους αγώνες, να της μείνει τόσο καλή ανάμνηση από εδώ, ώστε να συνεχίσει και μετά τον αθλητισμό. Αυτός είναι ο στόχος μας και ελπίζουμε να το καταφέρουμε. Πάμε Χριστίνα! Τρέξε! Τρέξε!
Πήρα το μετάλλιο. Πήρες το μετάλλιο. Ναι. Ναι. Πρώτη θέση. Ναι. Ναι. Είσαι χαρούμενη. Ναι. Πήρα το μετάλλιο, το πήρα. Καλά να είσαι. Την κρατάω εγώ, μη φοβάσαι. Τι είσαι, φοβάσαι? Όχι, όχι, εκεί την Άννα να βοηθήσω. Συγχαρητήρια! Βγήκα πρώτη. Αστέρι! Θέλουμε βίντεο. Χαίρετε, γεια σου.